Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα ακίνδυνο εμβόλιο. Ένα παραμύθι αλλιώτικο από τα άλλα. Όλα τα παραμύθια έχουν ένα ευτυχισμένο τέλος. Τούτο όμως είναι γεμάτο θάνατο, αναπηρία, βλάβες, φτώχεια, δυστυχία. Θα σας το πω όμως, γιατί πρέπει να γνωρίζετε. Εξ αρχής θα τονίσω ότι κανένας μας δεν ήξερε. Από κανενός μας στο μυαλό δεν περνούσε καν η ιδέα ότι μας κορόιδευαν, μας εξαπατούσαν και έπαιζαν με την υγεία και τις ζωές μας. Ακόμη και εγώ εξαπατήθηκα στην αρχή. Σιγά σιγά άρχισα να καταλαβαίνω τι γίνεται και άρχισα να ενημερώνω και να εναντιώνομαι. Άρα μην μέμφεστε τους εαυτούς σας και μην μέμφεστε ο ένας τον άλλον. Οι μόνοι κατακριτέοι είναι αυτοί που μεθόδευσαν, αυτοί που συνέπραξαν, αυτοί που ξεγέλασαν, αυτοί που δίχασαν. Είμαι από τη φύση μου ήπιος άνθρωπος. Ποτέ στη ζωή μου δεν έκανα διακρίσεις. Η αποστολή μου θεωρώ ότι είναι η προστασία του ανθρώπου και η βοήθεια του πάσχοντα. Αυτόν υπερασπίζουμε ως γιατρός. Και δεν υπήρξα ποτέ μου αντιεμβολιαστής. Αγωνίστηκα σε μια χώρα που οι φαρμακευτικές κάνουν πάρτι για να περάσω και να καθιερώσω τους κανόνες ασφαλείας των φαρμάκων. Ξέρετε την προϋπηρεσία μου. Δεν ήμουν μόνος όμως. Υπήρξαν πολλοί γιατροί που εσείς δεν τους βλέπετε, δεν τους ξέρετε, γιατί σίγησαν καταπιεζόμενοι, απειλούμενοι. Έπεσε όμως στα χέρια μου η ερώτηση των ευρωβουλευτών Joachim Kuchs, Γερμανού, και Marcel de Graaf από την Ολλανδία, που με ερώτησή τους στις 23 Μαρτίου του 2023 στην Κομισιόν είχαν αποκαλύψει ότι 1,7 εκατομμύρια αναφερθισών παρενεργειών των εμβολίων και περίπου 22.000 θάνατοι είχαν εξαφανιστεί από τη βάση δεδομένων των αναφερόμενων παρενεργειών, δηλαδή των κίτρινων καρτών, του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Φαρμάκων, του EMA. Αφορούσαν το εμβόλιο της Pfizer, οι 12.200 θάνατοι, της Moderna, οι 6.557 θάνατοι και της AstraZeneca, οι 2.781. Δηλαδή σύνολο, για να είμαστε ακριβείς, 21.538 θάνατοι. Κάτι αντίστοιχο είχε καταγγελθεί ότι έγινε και στη ΣΥΠΑ, στη βάση ανεπιθυμήτων ενεργειών του FDA VAERS. Παράλληλα έλεγαν στην ερώτησή τους, εάν τα νούμερα που αναφέρουμε δεν είναι σωστά, παρακαλούμε να μας δώσετε τα ακριβή νούμερα. Δηλαδή ζητούσαν τα ακριβή νούμερα. Απάντησε η Επίτροπος Υγείας κυρία Στέλλα Κυριακίδου ότι υπήρξε μια αστοχία του πληροφοριακού συστήματος στις 11 Μαρτίου του 2023 έως τις 14 Μαρτίου του 2023 που, προσέξτε, προκάλεσε την εμφάνιση ελαττωμένων αριθμών στο site του EMA. Ο κομπιούτερ αποφάσισε μόνος του να ελαττώσει τους αριθμούς. Πληροφορήθηκαν βέβαια ότι παρακολουθούνται και καταγράφονται καθημερινά οι μεταβολές των αριθμών και συγκρίνονται με τους αριθμούς που δηλώνει κάθε μία χώρα, διότι περιμέναμε ότι θα το έκανα. Μετά, ιδίως, τις συγκλονιστικές αποκαλύψεις στο Κοινοβούλιο της Μεγάλης Βρετανίας από τον MP Andrew Bridgham. Επομένως, αφού δεν το διόρθωσε, η κυρία Κυριακίδου, το 1,7 εκατομμύρια επιπλοκών και τους 22.000 θανάτους, σημαίνει ότι είναι σωστή. Το επιβεβαιώνει και ο EMA εν μέρη στο θέμα Safety of COVID Vaccines, Reports of Suspected Effects, ότι μέχρι το Μάιο του 2023 είχαν 768.000 εμβολιασμούς, 1.700.000 αναφορές ανεπιθυμήτων ενεργειών, αλλά αναφέρει μόνο 12.000 θανάτους και όχι 22. Προσέξτε τώρα την ανάλυση των ανωτέρων που είναι αποκαλυπτικότατη. Βάσει των στοιχείων του εμβολιασμού των Ελλήνων, το οποίο είναι κατά το πλείστον το ίδιο με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, ο μέσος αριθμός δόσεων αναεμβολιασμένο ήταν 3. Επομένως, σε πανευρωπαϊκό επίπεδο μιλούμε για 768.000 δια 3, δηλαδή για 256.000 εμβολιασμένα άτομα. Διαιρώντας το 12.000 δια του 256 εκατομμύρια, 256 εκατομμύρια, και πολλαπλασιάζοντας επ' 100, το ποσοστό είναι 0,047%. Δεν είναι όμως σωστό αυτό το νούμερο. Γιατί?
Διότι το μέσο ποσοστό δήλωσης ανεπιθυμήτων ενεργειών, δηλαδή κίτρινων καρτών, μετρημένο στη Μεγάλη Βρετανία και στη ΣΥΠΑ, είναι 10% για τις σοβαρές επιπλοκές και τους θανάτους και με 1 μέχρι 4% για τις ήπιες και μέτριας βαρύτητος επιπλοκές. Δηλαδή, το 1/10 των επιπλοκών των θανάτων δηλώνεται στις κίτρινες κάρτες. Εάν λοιπόν δεχτούμε ως σωστό το νούμερο των 12.000 θανάτων του EMA, τότε το πραγματικό νούμερο συνολικά είναι 120.000 θάνατοι. Είτε η θνητότητα σχετιζόμενη με το εμβόλιο όσον αφορά τους 12.000 θανάτους που λέει ο EMA είναι 0,047%. Αφορά όλα τα εμβόλια μαζί, συλλήβδη, γιατί δεν μπορούμε να διαχωρίσουμε τα εμβόλια, δεν μας δίνουν τα στοιχεία. Εάν όμως λάβουμε τον αριθμό που κατέθεσαν οι ευρωβουλευτές και που δεν αμφισβήτησε η κυρία Κυριακίδου παρά την παράκλησή τους, άρα είναι πραγματικός, 21.538 θάνατοι ως το Μάιο, τότε το ποσοστό αυτό εκτινάσεται στο 0,084%. Ποια όμως είναι η μη αμφισβητήσιμη πλέον θνητότητα της νόσου COVID, δηλαδή του κορονοϊού, πριν την εφαρμογή των εμβολίων? Αυτό το ξέρουμε με σιγουριά από διαδοχικές πολύ μεγάλες μελέτες, όπου η δημοσιευθήσα θνητότητα για άτομα κάτω των 70 ετών στα καλά οργανωμένα κράτη ήταν 0,062% και στα λιγότερα καλά, όπως η Ελλάδα, 0,082%. Δηλαδή, στην περίπτωση της Ελλάδος, η θνητότητα από το εμβόλιο είναι υψηλότερη από τη θνητότητα από την ίδια την νόσο COVID-19. 0,084 είναι μεγαλύτερο του 0,082%. Πολύ περισσότερο βέβαια, αν ληφθεί υπόψη η θνητότητα της COVID, ως θνητότητα της COVID το 0,062%. Αλλά ακόμη και αν ληφθεί ως θνητότητα του εμβολίου η χαμηλότερη, το 0,047%, σε σύγκριση με τη θνητότητα της COVID, έχουμε θνητότητα που αποτελεί το 57 έως 75%. Απαράδεκτα υψηλό νούμερο για να εφαρμόσεις και να υποχρεώσεις τον πληθυσμό σε έναν εμβολιασμό. Ούτε και η εθνικότητα 0,0047, αν δεν είχαμε πολλαπλασιάσει επί 10 όπως είναι η πραγματική αριθμή, διεθνώς παραδεκτό αυτό, του εμβολίου, που αντιστοιχεί σε 5,7 έως 7,5% θνητότητα των εμβολιασμένων, είναι παραδεκτή. Τέτοιες θνητότητες δεν επιτρέπουν έγκριση του εμβολίου. Συμπερασματικά, η θνητότητα των ατελώς μελετηθέντων αναποτελεσματικών εμβολίων είναι απαράδεκτα υψηλή για να δικαιολογήσει αφενός μεν τη χρήση τους, αλλά πάνω απ' όλα την επιβολή της υποχρέωσης. Τα στατιστικά ευρήματα επιβεβαιώνουν τις προηγηθήσεις αναλύσεις ότι τα εμβόλια συνδυάζονται με απαράδεκτα υψηλή νοσηρότητα και θνητότητα. Αυτό εξηγεί επίσης το γιατί έχουν κρύψει και δεν δίνουν πρόσβαση στα στοιχεία. Αν είχαν δίκιο σε αυτά που λέγανε ότι το εμβόλιο είναι ασφαλές και το εμβόλιο δεν έχει πολλές επιπλοκές, τότε θα είχαμε πλήρη πρόσβαση στα στοιχεία. Για να τα κρύβουν σημαίνει ότι θέλουν να κρύψουν την πραγματικότητα. Και έζησαν, αγαπητοί μου, αυτοί καλά, αλλά εμείς χειρότερα. Σας ευχαριστώ.